Γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε Stumble Guys με ποιον? Chris. Και παιδιά μην ξεχάσω να σου πω πως ο Chris έχει κάνει δεύτερο κανάλι. Θα κάνει και δεύτερο κανάλι. Πώς θα το ονομάσεις Chris? Ωραία, και μην κάνετε και σε μένα subscribe. Και πάμε να αρχίσουμε. Και like, μην ξεχάσετε παιδιά να κάνετε like σε αυτό το βίντεο. Ακούσατε παιδιά. Ακούσατε παιδιά τι είπε ο Chris. Like σε όλα τα βίντεο. Και όπως βλέπετε παιδιά εδώ πέρα θα σας δείχνω και όλα τα κόλπα. Ναι, με το που το είπα αυτό απλά έπεσα. Και εγώ το έλυσα. Με το που το είπα αυτό απλά παιδιά το είδατε αυτό. Είναι μπαγκαρισμένο το game παιδιά. Τι έγινε? Μπήκα μέσα στον τοίχο. Περίεργο. Όπα, τι κάνω εγώ? Εγώ έχω και την μπάλα παιδιά, έχω την μπάλα. Είμαι σωτήριος. Α, τι τώρα στο τέλος. Παιδιά, pro player, νίξα. Πέρασα. Το player, ρε ο Χέσου. Πού είσαι? Ο Χέσου 44 Ναι. πήδηξε από κάτω στο πάνω. Ναι, πού είσαι? Έχω τερματίσει. Α, παιδιά τώρα βλέπουμε ένα τυχαίο μποτάκι. Εγώ βλέπω το σημείο 87-65. Ποιος είναι? Καλά, πάμε παιδιά. Έχω το πουλάκι. Πώς έγινε? Και παιδιά να το δεύτερη πίστα. Come on, climb. Η απλή έκδοση. Ναι. Όχι περίεργη. Εγώ ήταν ακολουθώ. Και εγώ έκανα κόλπο εδώ. Παιδιά είμαι πρώτος. Pro player είπα. Pro player. Παιδιά είδατε τι έκανα. Είδες τι έκανα. Παιδιά είδατε τι έκανα. Δεν είναι εγώ τι έκανα. Έπεσα ψηλά σε αυτό το πράγμα εκεί στις μπάλες και με έστειλε στον ουρανό. Να το δεις και στο βίντεο. Ναι, εγώ σκέφτηκα τι θα κάνω τώρα. Θα με βλέπεις? Ναι, λογικά θες να χάσω. Πέρασα. Τι θα με βλέπεις τώρα? Πέρασα. Why, Και παιδιά ο Χρήστος έχασε και να τους τελικός μας. Ο Χρήστος παιδιά έχασε δυστυχώς. Ρίψα στα σχόλια. βλέπω. Λες θα πάρω win. Μουζίου. Γιατί βγάζω τους. Έλα όντως. Αυτό. Κάτσε μπουνιά. Το έχεις κοπεί. Μίλα. Δουλεύει. Όπα. Παιδιά κοιτάξτε. Run. Μουζίου. Τερματικός. Παιδιά όπως βλέπετε νίκησα. Με το skateboard. Όσοι το έχουμε και σκύλο Ford, Και το βίντεο συνεχίζεται. Πάτα ready. Play, συγγνώμη. Τώρα το έχουμε μπερδευτεί από το βίντεο του Fortnite. Fortnite. Fortnite το θέλαμε. Από τα τζάμπο. Παιδιά πάλι η ίδια πίστα για πρώτη. Ποιος να μας βάλει την ίδια πίστα και για δεύτερο. Και για τελικό. Τι? Και εγώ το ίδιο τελικό. Ποια το... Βάλει ίδιο πρώτο και δεύτερο ήσουν ίδιος τελικός λέγεται. Το είδατε παιδιά αυτό. Οκ. Αν είδατε εμένα από πίσω θα είδατε τι σας έδειξα παλτό. Παιδιά αυτό το βίντεο έχει πάρα πολλά περίεργα σημεία. Έχει πολλά μπαγκαρί. Είναι πολύ μπαγκαρισμένο το παιχνίδι. Έλα μπρο, είμαι δεύτερος. Και εγώ είμαι πρώτος. Δεν μ' αφήνει να κάνω μόνο. Πέρασα παιδιά. Δεν μ' αφήνει να κάνω. Θα σε βλέπουμε Χρήστο. Πού είσαι? Δεν μπορούσα να κάνω το Merry Christmas. Πέρασες? Ναι, πέρασα δεύτερος. Ωραία παιδιά. Βλέπω τώρα έναν πιλότο που πεθαίνει. Πιλότος. Ένα πιλότο που είναι εκεί στα πράσινα στο σφυρί στο τέλος. Τώρα. Τον βρήκα, μισό. Το ποτάκι το συγκεκριμένο λέγεται Oceau Day. Παιδιά, κοιτάξτε όλα τα μποτάκια, είναι όλα νουμπάκια. Ναι, και μετά δείτε και πώς με λένε. Ναι, να δείτε παιδιά πώς τον λένε το Χρήστο. Έχει πολύ αστείο όνομα. Εσύ έχεις ανοιχτά τα ονόματα. Όχι. Αλλά στο τέλος μπορούμε να το δούμε.
Αν πάρω κορώνα θα το δουν σίγουρα. Να, παιδιά, κοιτάξτε εδώ πώς τον λένε τον Χρήστο. Κοτόπουλο. Ναι, και παιδιά, το βίντεο συνεχίζεται. Το ίδιο πράγμα, παιδιά. Παιδιά, μας έβαλε την ίδια πίστα. Έτσι εγώ μας βάζει και τον ίδιο τελικό. Φαντάζεσαι. Ήταν όλα στο τέλος. Όλα είναι ίδια. Παιδιά, θα δείτε πολλά. Έχει γίνει πολύ περίεργο το βίντεο. Ναι, και το Stumble Guys έχει γίνει πολύ περίεργο. Όλα έχουν γίνει περίεργα σε αυτή τη ζωή. Όχι, ρε φίλε, το έχασα. Ναι, τα μαθήματα έχουν γίνει περίεργα. Ναι. Αλλά αυτό εκεί. Παιδιά, εσάς ποιο είναι το χειρότερο σας μάθημα? Εμένα είναι η γλώσσα. Εμένα η ιστορία. Τίποτα δεν έχει την ιστορία. Ναι, είναι χειρότερο μάθημα. Και παιδιά, ο Χρήστος πέρασε. Παιδιά, γράψτε σχόλια μένα και χειρότερα και μεσαίο μάθημα. Ωραία, παιδιά, και πάμε τελικό. Εμένα Και τελικό, παιδιά, και τελικό. Ρε φίλε. τα σπάω όλα. Παιδιά, ίδιες πίστες. Όλα τα ίδια. Ίδιες πίστες. Δύο κοτσιά αποδείχονται. Δύο η Fall Guy, τώρα όχι Fall Guy, Stumble Guy. Zoom. Χωρίς όμως special mode. Με special mode. Με μπάλα όμως, ναι. Χωρίς μπάλα. Με μπάλα. Χωρίς. Με. Χωρίς. Με. Ωπα ρε, αυτό. Ναι, μπρο, αυτό ήταν έτσι. Γιατί όλη την. Επειδή ήταν special mode. Μπρο. Να πάει να σου φέρει. Μπρο, αυτό δεν το έκανα εγώ. Το σφύρι το έκανα. Και παιδιά, περιμένουμε το Χρήστο. Έρχεται ένα ποντάκι, παίρνα. Πέρασα. Κοιτάξτε παιδιά πως. Ήταν λίγο δική, γιατί είχες πέσει. Και παιδιά, δεύτερη κορώνα. Και παιδιά, το παιχνίδι τελευταίο παιχνίδι. Βάζω στίχνο ότι θα βάλει πάλι το ίδιο πρώτο, δεύτερο και τρίτο. Θα βάλει πάλι οι ίδιες πίστες, παιδιά. Ρε φίλε. Όλα. Έχει μαγκά το παιχνίδι, παιδιά. Εύχομαι απλά να είναι back και να μην γίνεται αυτό. Φαντάζομαι να μας βάζει. Παιδιά, τι. Είναι πρώτος. Ναι, ο WW Pink είναι τελευταίος. Ο WW Κολάο είναι τελευταίος. Κολλάει πάρα πολύ, παιδιά, όπως βλέπετε. Έχω 1000 Pink. Εντάξει, τώρα πάλι καλά. Εμένα δεν μου ούτε, εγώ έχω 60 κάτι. Ναι, και εγώ τώρα 65 έχω. Δεν είχες 1000. Τώρα πριν από λίγο είχα 999. Όντως. Ναι. Δεν θα μου γιατί να έχω 0. Και κόλλαγε. Καθόλου. Ήτανε. Ένα αποτελεσματάκι μέλης από την τραπάλα. Να, παιδιά, θα με βλέπεις, Χριστό? Να ουσία το δευτερόλεπτο είναι. Όπα! Είδατε τι έκανα, παιδιά? Είδατε τι έκανα? Κριστιανό Ρονάλντο. Κριστιανό. Τώρα πρόσεξα κάτι. Τι? Εκεί πέρα με τα ρόμπαλα. Ναι. Τα τρία τυχάκια σχηματίζουν ένα πρόσωπο. Ποιο? 3 τυχάκια. Οκ. Εκεί με τα ρόμπαλα τα κάθετα. Ναι. Οκ. Ένα νουμπάκι πάει πολύ περίεργα. Με τα νουμπάκια γιατί κάθονται συνέχεια. Δεν ξέρω. 14 περάσει. Μπορούν να περπατάνε. Και παιδιά, Να παιδιά, κοιτάξτε λίγο η δεύτερη πίστα. Παιδιά. το ίδιο αν είναι δυνατόν. Και τελικό, παιδιά, ξέρετε όλοι τι θα βάλει. Το ίδιο πράγμα. Ξέρετε όλοι τι θα βάλει για τελικό. Ρε τα παιδιά απλά παίζουν να βαριούνται αυτή τη στιγμή να το δούμε όλο αυτή τη στιγμή που βάζει όλη την ώρα το ίδιο πράγμα. Ναι, αλλά έρχεται μια βιντεάρα σε λίγο. Σε λίγο καιρό. Κατάλαβες το λες. Σε λίγο καιρό θα έρθει η βιντεάρα. Με Fortnite άρα. Τι έκανες? Μόνο αυτό λέω, δεν λέω κάτι άλλο. Παιδιά, θα είναι ένα τέλειο βίντεο με Fortnite. Ναι. Μόνο αυτό, τίποτα άλλο. Χωρίς κάτι. Χωρίς κάτι, ναι. Ναι, δεν λέμε τι. Βέβαια είναι το πιο σημαντικό στο Battle Royale αυτό. Όχι, δεν θα είναι με αυτό, θα είναι με κάτι άλλο. Νομίζω, δεν εννοώ χωρίς όπλα. Όχι, δεν θα είναι με αυτό που νομίζαμε. Δεν θα είναι. Παιδιά, κοιτάξτε τη τελευταία πίστα. Άκυρα παιδιά, μόνο με κάτι. Όχι χωρίς.
Ναι, παιδιά, κοιτάξτε τελευταία. Εντάξει, παιδιά, τι να κάνω τώρα εδώ πέρα, κύριε Χρήστ. Μπουνιά, κλωτσιά, αμπάλα. Όλα, ευχαριστώ. Μου είπε. Ο Τζίου. Έλα. Ο Τζίου. Ο Τζίου Τζέσερ. Κατά λάθος. Ωραία θα ήταν. Παιδιά, 3-3. Και παιδιά, κάπου εδώ το βίντεο τελειώνει. Γεια σας, παιδιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου, το νέο και το παλιό. Και στο παλιό του Χρήστου και στο καινούργιο και σε μένα φυσικά. Γεια σας.